Γεια σας και καλώς ήρθατε στο δεύτερο επεισόδιο της σειράς «Η αρχαία ελληνική τραγωδία στον 20ο και 21ο αιώνα». Αυτό το δεύτερο επεισόδιο έχει τίτλο «Η αναβίωση». Στο πρώτο επεισόδιο, το εισαγωγικό, ακολουθήσαμε μια συνοπτική πορεία από τον Όμηρο, δηλαδή το 800 π.Χ. και καταλήξαμε στην Επανάσταση του 1821, μόλις πριν το τέλος του 19ου αιώνα, τη δημιουργία του ελληνικού κράτους, του σύγχρονου ελληνικού κράτους, το 1830, με το πρωτόκολλο ανεξαρτησίας του Λονδίνου. Εκεί λοιπόν δημιουργήθηκε μια νέα Ελλάδα με ένα πληθυσμό γύρω στους 750.000 κατοίκους, η οποία όμως βρέθηκε να παλεύει με τις μεγάλες ευρωπαϊκές δυνάμεις και μεγάλες ευρωπαϊκές αντιξοότητες για να επαναπροσδιοριστεί με τη δικαιωματική της ταυτότητα ως απόγονος και συνεχιστής της Αγίας Ελλάδας. Μετά από 500 χρόνια λοιπόν Οθωμανικής δουλείας, μια αγροτική στην κυριολεξία χώρα με μηδαμινή παιδεία, δεν είχε καν τις προϋποθέσεις ούτε και την πολυτέλεια να οραματιστεί και να ανακαλύψει την αρχαιοελληνική της πολιτιστική κληρονομιά. Για να δημιουργηθεί αυτή η γέφυρα σύνδεσης, στρατεύτηκαν οι διανοούμενοι. Οι διανοούμενοι λοιπόν έδωσαν πολιτιστικές, ιστορικές, φιλοσοφικές αλλά και πολιτικές απαντήσεις που θα ήταν όμως κατανοητές και αναγνωρίσιμες από τον ταλαιπωρημένο νέο Έλληνα αγρότη. Για να ευαισθητοποιηθεί λοιπόν αυτός ο ταλαιπωρημένος λαός σε σχέση με την εθνική του ταυτότητα, θα έπρεπε να βρεθεί μία φόρμουλα που θα συνέδεε αυτό το ένδοξο αρχαιοελληνικό παρελθόν με τους νέους άθλους που ήταν ο άθλος της απελευθέρωσης και της ανεξαρτησίας αυτού του λαού και της δημιουργίας του νέου κράτους. Το στοιχείο λοιπόν που πρότεινε η ελληνική διανόηση, η διανόηση εκείνης της εποχής, ήταν το λαϊκό στοιχείο, το παραδοσιακό στοιχείο, που ήταν αναγνωρίσιμο από όλους και θα μπορούσε έτσι να γίνει το μέσο σύνδεσης με τον αρχαίο ελληνικό κόσμο, δημιουργώντας με αυτόν τον τρόπο την επιθυμητή ιστορική συνέχεια. Μία εξειδανικευμένα ελληνική λαογραφική οπτική με έντονα όμως δυτικά στοιχεία. Έτσι λοιπόν μέσω των λαογραφικών στοιχείων αναζητήθηκε και βρέθηκε η σύνδεση και η ιστορική συνέχεια του αρχαίου ελληνικού κόσμου, της βυζαντινής περίοδου, των χρόνων υπό Οθωμανική αυτοκρατορία και της σύγχρονης εποχής. Οι λαογράφοι της εποχής εξέφρασαν την άποψη ότι οι ξένοι λαογράφοι δεν έχουν ούτε τη γνώση, ούτε την ικανότητα, αλλά ούτε καν το δικαίωμα να ασχοληθούν και να κρίνουν την ελληνικότητα των Ελλήνων. Ένας από τους σημαντικότερους Έλληνες λαογράφους της εποχής, ο Γρηγόριος Εφλάμπιος, δηλώνει, θα σας το διαβάσω: «Δεν ξέρω κατά πόσο ένας ξένος μπορεί να αφομοιώσει ποτέ το πνεύμα ενός λαού σε σημείο που να τολμήσει να διορθώσει και να αλλάξει τις δημιουργίες των ανθρώπων, ειδικά όταν ο ίδιος ο Έλληνας, ο γεννημένος και μεγαλωμένος στην πατρίδα του και σε επαφή με τα έθιμα του και με τη γλώσσα του από την παιδική του ηλικία, δεν δίνει στον εαυτό του ένα τέτοιο δικαίωμα». Έτσι δηλώνει ο Γρηγόριος Εφλάμπιος. Για ποιο λόγο λοιπόν άραγε κάποιες χώρες της Δυτικής Ευρώπης προσπάθησαν να απομονώσουν αυτό το νέο ελληνικό κράτος από τις ρίζες του, αλλά κατά κάποιο τρόπο και τον ίδιο το γεωγραφικό του χώρο που δημιούργησε και έθρεψε αυτές τις ρίζες, που οι ίδιες αυτές χώρες θεωρούν ως ρίζες του ευρωπαϊκού πολιτισμού. Αυτό είναι ένα ερώτημα που επανέρχεται πολλές φορές ακόμα και σήμερα μέσα από διάφορα πολιτιστικά, οικονομικά και πολιτικά γεγονότα. Με τις αρχές λοιπόν του 20ου αιώνα, τους Βαλκανικούς πολέμους και τη Μικρασιατική καταστροφή,
Τα αισθήματα ταυτότητας του ελληνικού λαού έχουν πλέον ταυτιστεί με την αρχαιοελληνική τους παράδοση και πολιτισμό. Η ελληνικότητα και η αρχαιοελληνική παράδοση των Ελλήνων είναι πλέον εντελώς αδιαπραγμάτευτη. Μέσα σε αυτή την κατάσταση, όπως είπαμε, είμαστε στις αρχές του 20ου αιώνα, έρχεται στην Ελλάδα κάπως καθυστερημένα και ο μοντερνισμός, όπου η γενιά του 30 είναι αυτή που θα τον εκφράσει, θα εκφράσει αυτό το μοντερνισμό. Χαρακτηρίζεται παράλληλα και από την αναβίωση του αρχαίου ελληνικού δράματος. Οι όροι και οι εκφράσεις μοντέρνο, μοντερνισμός καθορίζουν την ελληνική διανόηση, την έχουν να συζητά, να ανταλλάσσει απόψεις, αλλά παράλληλα την διχάζουν, εμπνέουν και διχάζουν αυτό τον πνευματικό κόσμο μέσα από διαλόγους και εντάσεις. Η αλήθεια είναι ότι για τους καλλιτέχνες η απόρριψη των κανόνων του ρεαλισμού αποτελεί μια πολύ σημαντική περίοδο για την εξέλιξη της τέχνης τους. Απορρίπτοντας τα κλασικά πρότυπα και κάθε τι το οποίο είναι αντικειμενικό, απελευθερώνουν τους προσωπικούς τους εκφραστικούς δρόμους, τις προσωπικές τους ανάγκες και αισθήσεις. Οι μεγάλοι ποιητές είναι και αυτοί που θα υιοθετήσουν αυτόν τον ευρωπαϊκό μοντερνισμό, θα τον ενσωματώσουν στην ελληνική παράδοση και τους ελληνικούς τρόπους έκφρασης και θεματολογίας. Όλες οι τέχνες πάνε σε παράλληλους δρόμους με την ποίηση, όπου οι μεγάλοι ποιητές όπως ο Γιώργος ο Σεφέρης, ο Οδυσσέας Ελίτης, ο Κωνσταντίνος Καβάφης, Ανδρέας Εμπειρίκος, Νίκος Γκάτσος, Νίκος Εγγονόπουλος, Νίκος Καβαδίας, Γιάννης Ρίτσος, Νικηφόρος Βρετάκος, αλλά και μέσα στο γενικότερο κλίμα της λογοτεχνίας που είναι σε έξαρση με λογοτέχνες όπως ο Ηλίας ο Βενέζης, ο Στρατής Μυριβίλης, Κοσμάς Πολίτης, Παντελής Πρεβελάκης, αλλά και άλλες μεγάλες μορφές της τέχνης όπως είναι οι εικαστικοί καλλιτέχνες, με τον αναφέρω τον Κωνσταντίνο Παρθένη, Φώτη Κόντογλου, τον Γιώργο Μπουζιάννη, Γιάννη Τσαρούχη, Γιάννη Μόραλη, Νίκο Χατζικυριάκο Γκίκα. Όλοι αυτοί και όλη αυτή η κίνηση γνωρίζουν πολύ μεγάλη ανάπτυξη. Μέσα σε αυτή λοιπόν την ατμόσφαιρα και το θέατρο περνά σε μια εξελικτική και δημιουργική κατάσταση με έντονη την τάση της αναβίωσης του αρχαίου ελληνικού δράματος. Εδώ οφείλω να πω ή μάλλον να υπενθυμίσω ότι αυτή η φοβερή γενιά του 30 δεν ήταν καθόλου ενωμένη. Το αντίθετο μάλιστα. Χωρισμένοι καλλιτέχνες σε δύο κατηγορίες, σε δύο ομάδες, αυτές των συντηρητικών και των προοδευτικών. Έβλεπαν λοιπόν το θέμα, αυτές οι δύο ομάδες έβλεπαν λοιπόν το θέμα αυτό της αναβίωσης του αρχαίου ελληνικού δράματος και το ανέβασμα παραστάσεων μέσα από τάσεις που κινούνταν μέσα σε μια ετοιμοπόλεμη κατάσταση, μια ετοιμοπόλεμη κατάσταση ανάμεσα σε αυτές τις δύο ομάδες. Οι συντηρητικοί θεωρούσαν ότι το αρχαίο δράμα πρέπει να παραμείνει στην αρχική του μορφή, να μην αλλάξει καθόλου το ύφος του, διότι αυτή είναι η πολιτιστική, αυτή είναι η προγονική κληρονομιά. Ενώ οι προοδευτικοί πίστευαν ότι ο εκμοντερνισμός του αρχαίου δράματος είναι απαραίτητος και είναι αυτό το στοιχείο το οποίο θα φέρει πλέον τον κόσμο κοντά στο αρχαίο θέατρο και στο θέατρο γενικότερα, στην αρχαία ελληνική σκέψη και κουλτούρα. Και οι δύο τάσεις πίστευαν η καθεμία με το δικό της τρόπο στα ίδια πράγματα. Δηλαδή ότι πρέπει να υπάρξει μια ουσιαστική μελέτη του αρχαίου δράματος και μέσα από αυτή τη μελέτη και τον τρόπο έκφρασής της θα μπορούσε πλέον αυτός ο λαός να αποκτήσει την ταυτότητα που του αξίζει και να ταυτιστεί ουσιαστικά με την αρχαία Ελλάδα.
Βρισκόμαστε λοιπόν στις αρχές του 20ου αιώνα. Η θεατρική σκηνή αποτελείται κατά κάποιο τρόπο από ερασιτεχνικές ομάδες, θα μπορούσαμε να τις χαρακτηρίσουμε θεατρικές ομάδες, αλλά επί της ουσίας υπάρχουν μόνο δύο επαγγελματικά θέατρα, τα οποία πάνε έχουν μια κατά κάποιο τρόπο παράλληλη πορεία με τα ευρωπαϊκά θέατρα της εποχής. Αυτά είναι το Βασιλικό Θέατρο και η Νέα Σκηνή. Και οι δύο αυτές σκηνές ξεκίνησαν με το άνοιγμα του αιώνα, αλλά μέχρι το 1908 είχαν κλείσει και οι δύο αυτοί θεατρικοί οργανισμοί. Μετά τη Μικρασιατική καταστροφή και συγκεκριμένα το 1932 δημιουργείται το Εθνικό Θέατρο, ο εκφραστής, θα μπορούσαμε να πούμε, της συντηρητικής παράταξης, και το 1934 το αντίπαλο δέος, ο εκφραστής της προοδευτικής παράταξης, που είναι η Λαϊκή Σκηνή του Κάρολου Κουν. Η Λαϊκή Σκηνή κρατήθηκε μόνο για 2 χρόνια. Έκλεισε το 1936 για να ανοίξει μερικά χρόνια αργότερα μια άλλη σκηνή, πάλι κάτω από τον Κάρολο Κουν, το Θέατρο Τέχνης, που θα παίξει ένα καθοριστικό ρόλο στην εξέλιξη του ελληνικού θεάτρου γενικότερα, αλλά και της αρχαίας ελληνικής τραγωδίας και κωμωδίας ειδικότερα, για πολλά χρόνια μέχρι και το τέλος του 20ου αιώνα. Ας επιστρέψουμε όμως στην καθοριστική, θα μπορούσα να πω, δεκαετία του 30. Δεκαετία η οποία λειτουργήσε καθοριστικά, πολιτιστικά, αλλά όχι μόνο, και μέσω συγκρουσιακών αγώνων. Το θέμα της αναβίωσης του αρχαίου δράματος σε αυτή την περίοδο απασχολεί έντονα το χώρο της διανόησης, από τους ανθρώπους του θεάτρου μέχρι και την ακαδημαϊκή κοινότητα και τη δημοσιογραφική κοινότητα, που μέσω του τύπου της εποχής, μέσω δημόσιων διαλόγων, διαλέξεις, εκφράζουν τις απόψεις τους και τις όποιες αντιθέσεις υπάρχουν μεταξύ τους, βασισμένοι σταθερά πάνω σε αυτές τις δύο πολιτιστικές και μοιραίως κοινωνικές και πολιτικές κινήσεις, τη συντηρητική και την προοδευτική κίνηση. Σε όλη αυτή τη διαδικασία το κράτος κράτησε μια εντελώς, να είμαι ειλικρινής, μια εντελώς αδιάφορη στάση. Θα μπορούσε να διαδραματίσει ένα θετικό ρόλο και να δώσει θετικές λύσεις που θα τερμάτιζαν κάπως αυτή την μοιραία αντιπαράθεση, που μόνο καλό σε τελική ανάλυση δεν έκανε στην όλη εξέλιξη της θεατρικής τέχνης στην Ελλάδα, που όμως είναι η χώρα η οποία γέννησε το θέατρο. Η αδιαφορία λοιπόν των ελληνικών κυβερνήσεων βοήθησε στο να συνεχιστεί αυτή η χωρίς αποτέλεσμα και πολιτιστικά καταστροφική αντιπαράθεση που κράτησε για πολλά χρόνια. Το Εθνικό Θέατρο, όπως είπαμε, κρατούσε τη σημαία της συντηρητικής πλευράς, ενώ από την άλλη πλευρά οι προοδευτικοί είχαν τη φωνή του Κάρολου Κουν να επιχειρηματολογεί και να δηλώνει την έντονη παρουσία του ως ανανεωτής του θεάτρου σε μια πλήρη και κάθετη αντιπαράθεση με το εθνικιστικό συντηρητισμό του εθνικού θεάτρου και των εκπροσώπων του, όπως του Θεόδωρου Συναδεινού, που θεωρούσε ότι ο μόνος εκφραστής του ελληνικού πνεύματος που μπορεί να διατηρήσει και να προστατεύσει την αρχαία ελληνική κληρονομιά των Ελλήνων είναι το Εθνικό Θέατρο, με την πατριωτική του συνείδηση και τον ανάλογο πατριωτικό προσωπικό που στηρίζει αυτό το θέατρο. Αυτό που λέω δεν είναι ένα συμπέρασμα δικό μου, ούτε μια κριτική στάση μιας διάλεξης με θέμα κράτος και θέατρο το 1924. Αυτό είναι δική του εισήγηση, του ίδιου, δηλαδή του Θόδωρου Συναδεινού, και
βγαίνει το συμπέρασμα μέσα από διάφορες εισηγήσεις που έκανε. Το κράτος και θέατρο το 24 είναι μια καθαρά δική του δήλωση. Μέσα λοιπόν από όλες αυτές τις πολιτικοκοινωνικές ανακατατάξεις, τις πολιτιστικές αναζητήσεις και τις προσπάθειες συγκρότησης του σύγχρονου ελληνικού θεάτρου, μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και τη Μικρασιατική καταστροφή, αναδύεται σιγά σιγά στο θέατρο ο ρόλος του σκηνοθέτη, για να εδραιωθεί βασικά μέσα στη δεκαετία του 30. Το γεγονός βέβαια είναι ότι το Εθνικό Θέατρο είναι στην ουσία ο εκφραστής της γερμανικής σχολής. Το αντίπαλο δέος, θεατρικός εκφραστής της προοδευτικής γενιάς του 30, ο Κάρολος Κουν, σε μια μεταγενέστερη διάλεξή του μας λέει, θα σας το διαβάσω: «Ερευνούμε, εργαζόμαστε και επιτρέπουμε στους εαυτούς μας να επηρεαστούν από την παράδοση του τόπου μας, τη σύγχρονη κοινωνικοπολιτική πραγματικότητα και τα μέσα έκφρασης του σύγχρονου θεάτρου, προκειμένου να φέρουμε την ποίηση των αρχαίων Ελλήνων θεατρικών συγγραφέων στο προσκήνιο. Όχι ως μια στατική γλώσσα, αλλά ως αυτό που αποκαλούμε σύγχρονο θέατρο. Αυτός είναι ο μόνος τρόπος που οι αρχαίοι Έλληνες συγγραφείς μπορούν να υπάρξουν στην εποχή μας και να βοηθήσουν το σύγχρονο άνθρωπο. Στόχος μας είναι να παρουσιάσουμε το αρχαίο ελληνικό δράμα όπως το βλέπουμε και το καταλαβαίνουμε σήμερα, για αυτούς που ζουν σήμερα». Για να δούμε λοιπόν ποιοι είναι οι βασικοί πρωταγωνιστές αυτής της ιδεολογικής, πολιτικής, κοινωνικής, πολιτιστικής αλλά και αισθητικής αντιπαράθεσης. Όπως ήδη ανέφερα, η γερμανική σχολή ξεκινά τις εργασίες της με θέμα την αναβίωση του αρχαίου ελληνικού δράματος, της αρχαίας ελληνικής τραγωδίας ειδικότερα, έχοντας ως οδηγό και εκφραστή αυτής της κίνησης έναν αυστριακό σκηνοθέτη, τον Max Reinhardt. Ο Max Reinhardt με τις παραστάσεις του «Ιδίππους Τύραννος», «Ορέστια», αλλά και από την κωμωδία του «Λύσιστράτη». Η Γερμανία, μέσω λοιπόν αυτών των παραστάσεων, η Γερμανία πρωτοστατεί στην αναβίωση του αρχαίου ελληνικού δράματος, μαζί με άλλες δύο χώρες που είναι η Αγγλία και η Γαλλία. Οι πρώτες παραστάσεις στη Γαλλία ήταν η Αντιγόνη, το 1844 μάλιστα, ο Υπόλοιτος που παρουσιάστηκε το 1853 και το 1858 ο Ιδίππους Τύραννος με την Ηλέκτρα το 1863. Την ίδια περίοδο έχουμε παραστάσεις τραγωδίας στο Λονδίνο, όπου το 1845 ανεβαίνει η Αντιγόνη. Όπως βλέπετε έχουμε Αντιγόνες και στη Γαλλία και στην Αγγλία. Η Αντιγόνη λειτουργεί στην Ευρώπη σαν ένα πανανθρώπινο σύμβολο αντίστασης στα ολοκληρωτικά καθεστώτα. Στην Ελλάδα όμως τι γίνεται? Εδώ έχουμε έναν μεταφραστικό οργασμό από το πρωτότυπο στη δημοτική, με μια έντονη προσπάθεια να μην παραμεληθεί η ποιητικότητα του λόγου. Και πολύ καλά έκαναν, διότι το να διατηρηθεί η ποιητικότητα είναι η αρχή και το τέλος για να μπορέσεις να μεταδώσεις σε μια σύγχρονη γλώσσα την αρχαία ελληνική τραγωδία και κωμωδία. Μια καθοριστική μετάφραση, μια καθοριστική μεταφραστική προσπάθεια είναι αυτή της άλκησης του Ευρυπίδη από τον Κωνσταντίνο Χριστομάνο το 1901, που έκανε και τη σκηνοθεσία αυτής της παράστασης στη Νέα Σκηνή. Οι παραστάσεις πάνω στην τραγωδία πληθαίνουν, με τον Ευρυπίδη να είναι η αγαπημένη επιλογή για τους ανθρώπους του θεάτρου, αλλά και για το ελληνικό θεατρόφιλο κοινό. Ο Φώτος Πολίτης, αφού σκηνοθετεί τον Ιδίπποδα Τύραννο το 1919, ανεβάζει το 1927 την Εκάβη στο Καλιμάρμαρο Στάδιο, όπου και το σκηνοθετικό του ταλέντο γνωρίζει μια πολύ μεγάλη επιτυχία. Είναι μία από τις
πρώτες παραστάσεις στην Ελλάδα που θεωρούνται πλέον επαγγελματικές με την κυριολεξία του όρου. Θαλαντούχοι επαγγελματίες ηθοποιοί, πολλές πρόβες, ένας σκηνοθέτης με άποψη και ένα κοινό να γεμίζει το στάδιο, 15.000 θεατές. Εδώ θα πρέπει να αναφερθούμε σε ένα μεγάλο πολιτιστικό γεγονός, ένα πρωτοποριακό γεγονός που έβαλε την Ελλάδα πραγματικά πάνω στο δημιουργικό θεατρικό ευρωπαϊκό χώρο και όχι απλά σαν ένα μνημειακό στοιχείο. Θα τολμούσα να πω ότι αυτό το γεγονός ήταν μια πολιτική πράξη για την αδελφοσύνη των λαών και για την παγκόσμια ειρήνη. Τόσο πολύ. Αυτή η πράξη είναι η δελφική ιδέα. Ένα όραμα που μοιράστηκαν και πέτυχαν μαζί ένας εμπνευσμένος ποιητής, ο ποιητής της γενιάς του 30, ο Άγγελος Σικελιανός, και η σύζυγός του, Εύα Πάλμερ, που ήταν και η ψυχή που στήριξε αυτό το γεγονός από την διάσκεψη της παγκόσμιας διανόησης στους Δελφούς μέχρι και τις δύο δελφικές γιορτές το 1927 και το 1930. Το 1927, σε σκηνοθεσία Εύα Πάλμερ, με βασικό χορηγό τον Αντώνη Μπενάκη, παρουσιάζει το Προμηθέας δεσμό της. Ενώ το 1930, σε δική της σκηνοθεσία και με πρωταγωνιστή τον ίδιο τον Άγγελο Σικελιανό, παρουσιάζονται οι Οικέτιδες. Πρέπει να αναφέρω ότι στις Οικέτιδες, και πάρα πολύ σωστά, αυτό το στοιχείο που κυριαρχεί είναι το στοιχείο του χορού. Παράλληλα με τις παραστάσεις είχαν οργανωθεί και αθλητικοί αγώνες στο στάδιο των Δελφών, παραδοσιακοί χοροί, εκθέσεις, ένα μεγάλο πολιτιστικό γεγονός δηλαδή και άλλα γεγονότα. Την ίδια περίοδο έχουμε και τις επισκέψεις της μεγάλης χορογράφου και χορεύτριας της Ισιδώρας Ντάνκαν, μαζί με τις μαθήτριές της στην Ελλάδα, στην Αθήνα συγκεκριμένα, όπου διατηρεί και μία κατοικία μαζί με τον αδερφό της Ραϊμόντο, μέγα φιλέλλην και λάτρη της αρχαίας Ελλάδας. Είναι σύζυγος της Πινελόπης Σικελιανού, αδερφής του Άγγελου Σικελιανού. Ο Ραϊμόντος και η Ισιδώρα ταύτισαν τον προσωπικό τους τρόπο ζωής με την αρχαία Ελλάδα και υιοθέτησαν ακόμα και το αρχαιοελληνικό ντύσιμο. Πίστευαν ότι ο αρχαίος ελληνικός πολιτισμός συνδέεται με το σύγχρονο μέσω του Βυζαντίου και μέσω της δημοτικής παράδοσης. Μια άποψη που, όπως είπαμε και στο πρώτο εισαγωγικό επεισόδιο, κυριάρχησε στο χώρο της διανόησης, στο δρόμο της ταυτότητας του ελληνικού έθνους. Οι φιλέλληνες, συμπεριλαμβανομένων της Ισιδώρας, του Ραϊμόντου, της Εύας Πάλμερ κλπ., αντιμετώπιζαν τους νεοέλληνες σαν απόγονους των αρχαίων Ελλήνων και κοινωνούς του πολιτισμού τους. Εδώ σε αυτή τη χαρακτηριστική φωτογραφία βλέπουμε τον Ραϊμόντο Ντάνκαν, την Πινελόπη Σικελιανού και το γιο τους, τον Μενάλκα. Κλείνοντας λοιπόν αυτή την πολύ σημαντική ενότητα των δελφικών εορτών και ανοίγοντας την οπτική γωνία σε σχέση γενικά με την αναβίωση του αρχαίου ελληνικού δράματος, θα ήθελα να επισημάνω ότι αν και δεν υπάρχουν πολλές καταθέσεις, πιστεύω ότι οι ψυχές που ενεργοποίησαν όλη αυτή τη δυναμική, χωρίς να ερμηνεύουν τους κεντρικούς ρόλους, είναι ο Ραϊμόντος Ντάνκαν και η Πινελόπη Σικελιανού, για την οποία δυστυχώς οι πληροφορίες που υπάρχουν είναι πολύ λίγες, περιορισμένες. Για τον Ραϊμόντο βέβαια υπάρχουν πολλές πληροφορίες, πολλά αρχεία και η σχέση του με την Ελλάδα είναι τεκμηριωμένη, όπως και της αδερφής του, της Ισιδώρας. Είναι γεγονός καταγραμμένο ότι το 1911 δημιουργεί στη Γαλλία, στο Παρίσι, την Ακαδημία Ραϊμόντου Ντάνκαν, όπου διδάσκει τις αρχαίες ελληνικές τέχνες από το θέατρο μέχρι και τη φιλοσοφία.
Το 1922 δημιουργεί και το δικό του θέατρο στο Παρίσι, ενώ πολύ πιο πριν, αυτό είναι πολύ σημαντικό, το 1909 περιοδεύει με πολύ μεγάλη επιτυχία στην Αμερική την τραγωδία «Ηλέκτρα» του Σοφοκλή, ανοίγοντας έτσι το θέμα της αναβίωσης του αρχαίου ελληνικού δράματος στο νέο κόσμο. Εδώ, σε αυτή τη φωτογραφία που θα δείτε, που βλέπετε, εδώ κοντά στην Ομόνοια, στην οδό Βασιλέως Κωνσταντίνου, το 1900 ιδρύεται το Βασιλικό Θέατρο. Τα πρώτα 2 χρόνια δεν παρουσιάζεται τραγωδία στη σκηνή του. Η αντίθεση προς τους Έλληνες τραγικούς ποιητές είναι εμφανής, μια και η αρχαία ελληνική τραγωδία δεν περιλαμβάνεται ούτε καν στο δραματολόγιο του θεάτρου, εν αντιθέσει με τα ευρωπαϊκά έργα που κυριαρχούσαν. Μάλιστα, η οποιαδήποτε απόπειρα παρουσίασης τραγωδίας λόγω της κριτικής που δεχόταν από την διανόηση και τον τύπο της εποχής, περνούσε μέσα από τις ευρωπαϊκές απόψεις και ιδιαίτερα τις απόψεις της γερμανικής σχολής, όπου το Βασιλικό Θέατρο, όπως είπαμε, εξέφραζε αυτή την άποψη, τη γερμανική άποψη. Το 1903 το Βασιλικό Θέατρο ανεβάζει την Ορέστια σε σκηνοθεσία Οικονόμου. Η μετάφραση είναι στη δημοτική, αλλά είναι βασισμένη καθαρά πάνω σε μια διασκευή σε γερμανικά πρότυπα, καθώς και τα σκηνικά και τα κουστούμια, μαζί και η μουσική της παράστασης. Όλα αυτά τα στοιχεία, δηλαδή κουστούμια, σκηνικά, μουσική, ήρθαν απευθείας από τη Γερμανία και μπήκαν μέσα στην ελληνική παραγωγή. Ένα ολοκληρωμένο δηλαδή γερμανικό πακέτο βασισμένο στη θεαματικότητα. Η μετάφραση όμως ήταν αυτή που ξεσήκωσε τους οπαδούς του αρχαϊσμού και δημιουργήθηκαν μάλιστα και επεισόδια. Οι δημοτικιστές ενάντια στους οπαδούς του αρχαϊσμού. Το 1906, κατά τη διάρκεια των Ολυμπιακών Αγώνων, το Βασιλικό Θέατρο ανεβάζει στο Καλιμάρμαρο Στάδιο την τραγωδία «Ιδίππους Τύραννος» στο πρότυπο, αυτή τη φορά, υπό τις οδηγίες του Άγγελου Βλάχου και Οικονόμου. Οι κριτικές ήταν αρνητικές. Παράλληλα λοιπόν με το Βασιλικό Θέατρο έχουμε άλλο ένα επαγγελματικό θέατρο στην Αθήνα, που είναι η Νέα Σκηνή του Χριστομάνου, όπου εκεί θα ανέβει η Άλκιστη και η Αντιγόνη σε μεταφράσεις ακραίας δημοτικής. Η αισθητική του Χριστομάνου ήταν εικαστικά δραματική, με έναν έντονο συμβολικό στοιχείο και την αίσθηση του ωραίου να κυριαρχεί, δηλαδή η ομορφιά της αρχαίας ελληνικής τραγωδίας. Την ίδια περίοδο έχουμε και 2 ανταγωνιστικούς εμπορικούς θειάσους πρωταγωνιστριών. Ο ένας είναι της Κιβέλης και ο δεύτερος της Κοτοπούλη. Αυτές οι 2 ανταγωνίζονται μεταξύ τους και προσπαθούν παράλληλα να προσαρμοστούν σε μια νέα πραγματικότητα, όπου ο επαγγελματικός ακολουθεί πλέον τα ευρωπαϊκά πρότυπα με την καθιέρωση του σκηνοθέτη, τις πολλές πρόβες και την προσεγμένη παραγωγή. Το αποτέλεσμα ευνόησε την Κοτοπούλη, που έκανε μεγάλες προσπάθειες προσαρμογής, ήταν πιο ευέλικτη, ενώ η Κιβέλη σταδιακά υποχώρησε από την θεατρική σκηνή, μη μπορώντας να ακολουθήσει αυτούς τους νέους ρυθμούς του ευρωπαϊκού θεάτρου, του ευρωπαϊκού πρότυπου για το θέατρο. Το 1925 ο Σπύρος Μελάς ανοίγει τις πόρτες ενός νέου θειάσου με το όνομα Θέατρο Τέχνης και το ανοίγει με την εσχήλια τραγωδία «Επτά Επιθύβας». Είναι η πρώτη καλλιτεχνική σκηνή μετά τη Νέα Σκηνή του Χριστομάνου. Το επόμενο μεγάλο γεγονός σε σχέση με το αρχαίο δράμα και ειδικότερα με την αναβίωση της αρχαίας ελληνικής τραγωδίας, όπως ανέφερα και νωρίτερα, θα είναι οι Δελφικές Γιορτές, δηλαδή το όραμα του Άγγελου Σικελιανού και της Εύας Πάλμερ, και αυτό θα φέρει το θέμα της τραγωδίας στο κέντρο εξέλιξης της ευρωπαϊκής διανόησης.
Δυστυχώς όμως αυτό το όραμα απελευθέρωσης από δυτικοευρωπαϊκές ρετσέτες αυθεντικότητας δεν κατάφερε να επιβιώσει πέρα από τις δύο δελφικές γιορτές και έκλεισε τον κύκλο του το 1930, με τη δεύτερη δηλαδή, η πρώτη ήταν το 1927. Μαζί με αυτό έσβησε και το σχέδιό τους για τη δημιουργία Δελφικού Πανεπιστημίου ως βάση συνάντησης των λαών. Μέσα από αυτές τις δύο γιορτές του αρχαίου δράματος και φυσικά του ομφαλού της γης στους Δελφούς, ο Σικελιανός και η Εύα Πάλμερ κατάφεραν να δημιουργήσουν νέες καταστάσεις σε σχέση με το ανέβασμα της αρχαίας ελληνικής τραγωδίας. Βέβαια εδώ πρέπει να πω ότι υπήρξε ένας προάγγελος που πρέσβευε κοινές απόψεις με τους ιδρυτές των Δελφικών εορτών, ο Κωνσταντίνος Χριστομάνος, και ένας εμπνευστής που μετέδωσε το πάθος του για τον ελληνικό πολιτισμό στην Εύα Πάλμερ, ο Ραϊμόνδος Ντάνκαν. Η σκηνοθετική αντίληψη που πέρασε η Εύα Πάλμερ και ο Σικελιανός μέσα από το Προμηθέα Δεσμότη, που ήταν η πρώτη παράσταση, αλλά και τις Οικέτιδες, πέρα από τον πρωταγωνιστικό ρόλο του χορού και φυσικά την ομοφωνία του χορού, εκείνο που έγινε είναι ότι δόθηκε μεγάλη έμφαση στον ανοιχτό χώρο του αρχαίου αμφιθεάτρου, με το φυσικό τοπίο να κυριαρχεί σαν ένα ζωντανό σκηνικό. Αυτό λειτουργήσε πολύ περισσότερο στη δεύτερη απόπειρα, που όπως είπαμε ήταν οι Οικέτιδες. Ο χορός σκηνοθετήθηκε με μεγάλη λεπτομέρεια από την Εύα Πάλμερ, όπως και η αισθητική πλευρά γενικότερα, συμπεριλαμβανομένων του σκηνικού χώρου και των κοστούμιών. Κλείνοντας εδώ αυτή την ενότητα με τις δελφικές γιορτές, θα ήθελα πραγματικά να επισημάνω το σημαντικό ρόλο που έπαιξαν δύο γυναίκες από την Αμερική και μία από την Ελλάδα. Η Εύα Πάλμερ, η Ισιδώρα Ντάνκαν και η Πινελόπη Σικελιανού. Μεγάλο ρόλο στην πολιτιστική αφύπνιση μιας νέας Ελλάδας μέσα από τη βαθιά αγάπη τους, τη δική τους αγάπη για την ιστορία, τη φιλοσοφία, τον πολιτισμό γενικότερα και την πολιτιστική προσφορά αυτού του τόπου, της Ελλάδας, τουλάχιστον στη δυτική σκέψη. Τρεις γυναίκες που εναντιώθηκαν σε κατεστημένα, δημιουργώντας προσωπικούς και ιδιαίτερους τρόπους ζωής σε μια πραγματικά προβληματική εποχή όπου κυριαρχεί η άνοδος του φασισμού και της χιτλερικής Γερμανίας. Φεύγοντας από τον ελληνικό χώρο, πάμε στη Νότιο Ιταλία, στη Σικελία, όπου παράλληλα με το τι γίνεται στην Ελλάδα, το 1914 συγκεκριμένα, στη Σικελία, στις Σιρακούσες, επίσης έναν ανοιχτό χώρο, σε ένα αρχαίο θέατρο, σε ένα αμφιθέατρο, έχουμε φεστιβάλ αναβίωσης του αρχαίου δράματος. Πρόκειται για το φεστιβάλ Σιρακουσών, που ήταν συνδεδεμένο με το Ιταλικό Ινστιτούτο Αρχαίου Δράματος. Πρώτη παράσταση, ο Αγαμέμνων του Εσχύλου. Ένα εξίσου σημαντικό διεθνές φεστιβάλ αρχαίου δράματος ήταν και αυτό της Οράγκης, Orange, στη Νότια Γαλλία, κοντά στην Αβινιόν. Το φεστιβάλ αυτό ξεκίνησε πολύ πιο πριν, το 1869, είχε από τότε διεθνή χαρακτήρα και συνεχίζει ακόμα και σήμερα να λειτουργεί στον ίδιο αρχαίο ρωμαϊκό θεατρικό χώρο από όπου ξεκίνησε. Αυτά τα δύο φεστιβάλ θα μπορούσαν να αποτελέσουν ένα πρότυπο παράδειγμα για την Ελλάδα, που αν και αντιμετώπιζε πολύ μεγάλα προβλήματα οικονομικά και πολιτικά, θα μπορούσαν ίσως οι κυβερνήσεις της εποχής να πριμοδοτήσουν και να ενισχύσουν ένα παρόμοιο φεστιβάλ αρχαιοδράματος στην Ελλάδα του Μεσοπολέμου. Θα μπορούσαν παραδείγματος χάρη να χτίσουν και να ενεργοποιήσουν
μία κατάσταση πάνω στην ήδη προετοιμασμένη κατάσταση των δελφικών εορτών. Στη θεατρική λοιπόν σκηνή της Αθήνας, ο Σπύρος Μελάς και ο Φώτος Πολίτης προσπάθησαν να φέρουν τα νέα ευρωπαϊκά ρεύματα, τα νέα ευρωπαϊκά πρότυπα, που αυτό που κυριαρχεί πλέον είναι ο σκηνοθέτης, και να τα φιλτράρουν μέσα από την ελληνική πραγματικότητα και με τον τρόπο αυτό να εξυγχρονίσουν τα θεατρικά δεδομένα της εποχής. Ας περάσουμε και ας δούμε λοιπόν τους πρωταγωνιστές αυτής της περίοδου. Είναι ο Άγγελος Βλάχος, 1838-1920, ο οποίος έχει γράψει πληθώρα θεατρικών έργων και αποτέλεσε τον πατέρα της κωμωδίας μετασμάτων, όπως λέγανε, με το έργο του «Η κόρη του Παντοπόλου». Είναι ο Θωμάς Οικονόμου, 1864-1927, που είναι ηθοποιός και ένας από τους πρώτους σκηνοθέτες του νεοελληνικού θεάτρου. Ως διευθυντής, διότι υπήρξε διευθυντής του Βασιλικού Θεάτρου, δίδαξε κυρίως Σέξπιρ και γερμανούς δραματουργούς όπως ο Γκέτε, ο Σίλερ, ο Κλάιστ και άλλοι, και ήταν ο πρώτος που εισήγαγε τη δημοτική γλώσσα στην ερμηνεία των τραγωδιών. Εν συνεχεία είναι ο Κωνσταντίνος Χριστομάνος, 1867-1911, είναι μυθιστοριογράφος, ποιητής, θεατρικός συγγραφέας, αλλά και σκηνοθέτης, ιδρυτής του θεατρικού οργανισμού Νέα Σκηνή. Εν συνεχεία ο Μιλτιάδης Λιδωρίκης, 1871-1951, είναι θεατρικός συγγραφέας και πολιτικός, όπου διετέλεσε και διευθυντής της Βουλής. Έργα του παίχτηκαν κυρίως από τους θειάσους Κιβέλη και Κοτοπούλη. Ήταν από τους ιδρυτές και διευθυντής της Εταιρείας Ελληνικού Θεάτρου, οι παραστάσεις τις οποίες αποτέλεσαν σταθμό για την ελληνική σκηνή. Έγραψε θεατρικά έργα και επιθεωρήσεις. Περνάμε στον Πάνο Καλογερίκο, 1877-1955. Ηθοποιός και σκηνοθέτης, από τις πολύ σημαντικές προσωπικότητες του νεοελληνικού θεάτρου. Υπήρξε πρόεδρος και γενικός γραμματέας του Σωματείου Ελλήνων Ηθοποιών και το 1919 οργάνωσε την πρώτη απεργία, πανθεατρική απεργία, για την οικονομική ενίσχυση του Σωματείου. Σκηνοθέτησε τον Προμηθέα Δεσμότη στις Δελφικές Γιορτές του Σικελιανού το 1927 και την Ανδρομάχη του Ρακίνα στο Ηρώδειο το 1928. Ο Σπύρος Μελάς, 1882-1966, δημοσιογράφος, συγγραφέας και σκηνοθέτης, με έντονη παρουσία στον πνευματικό κόσμο της εποχής του, δίδαξε θέατρο σε δραματικές σχολές, έγραψε θεατρικά έργα και σκηνοθέτησε. Περνάμε στο Φώτο Πολίτη, 1890-1934. Από τις σημαντικότερες πνευματικές μορφές του νεοελληνικού θεάτρου, σκηνοθέτης, θεατρικός δάσκαλος και θεωρητικός του θεάτρου, μοίησε το ελληνικό κοινό στα αριστουργήματα της αρχαίας τραγωδίας και του κλασικού θεάτρου και στα αξιόλογα έργα του νεοελληνικού θεάτρου. Η πρώτη του σκηνοθετική παρουσία στην αρχαία τραγωδία σε δημοτική μετάφραση, ο Ιδίππους Τύραννος, το 1919 στο θέατρο Ολύμπια, με πρωταγωνιστή τον Εμίλιο Βεάκη. Επόμενη παράσταση το 1927, Εκάβη του Ευρυπίδη, με πρωταγωνίστρια τη Μαρίκα Κοτοπούλη, στο Παναθηναϊκό Στάδιο. Η αλήθεια είναι ότι ο Φώτος Πολίτης δημιούργησε ένα ανώτερο θεατρικό επίπεδο μέσα από τις σκηνοθεσίες του, μέσα από τις επιλογές ρεπερτορίου, τις έντονες και πολύ ωραίες πρόβες και φυσικά τις επιλογές των συνεργατών του. Περνάμε στην Εύα Πάλμερ Σικελιανού, 1874-1952, γεννήθηκε στο Μανχάτεν της Νέας Υόρκης,
Ήταν μια σπουδαία Αμερικανίδα χορογράφος και ιστορικός του χορού, με αξιοσημείωτο έργο στην προαγωγή του χορού της αρχαίας ελληνικής τραγωδίας, του θεάτρου γενικότερα, αλλά και της μουσικής. Παντρεύτηκε τον Έλληνα ποιητή, τον μεγάλο Έλληνα ποιητή Άγγελο Σικελιανό, και μαζί, όπως είπαμε, διοργάνωσαν τις Δελφικές εορτές. Πίστευαν ότι θα μπορούσαν να οδηγήσουν την ανθρωπότητα στην ειρήνη και στην αμοιβαία κατανόηση. Η Πάλμερ χώρισε με τον Άγγελο Σικελιανό το 1934. Επέστρεψε στην Αμερική, όπου μιλούσε για τη δελφική ιδέα και την ελληνική δραματική ποίηση. Συνεργάστηκε με τον χορογράφο Tent Son και το ανδρικό του μπαλέτο, στους οποίους δίδαξε την άποψή της για το χορό στην αρχαία Ελλάδα. Η Εύα Πάλμερ επέστρεψε στην Ελλάδα λίγες εβδομάδες πριν από το θάνατό της το 1952 και τάφηκε στους Δελφούς, δίπλα στον τάφο του Άγγελου Σικελιανού, που είχε αναχωρήσει από αυτόν τον κόσμο ένα χρόνο νωρίτερα. Μαζί με τον Σικελιανό προσπάθησαν να αναβιώσουν το δελφικό πνεύμα που προσπαθεί να επιβιώσει μέχρι και σήμερα. Εδώ ολοκληρώνουμε το δεύτερο επεισόδιο της σειράς «Η αρχαία ελληνική τραγωδία στον 20ο και στον 21ο αιώνα» με τίτλο «Η αναβίωση». Το επόμενο επεισόδιο, με αφετηρία το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, θα μας οδηγήσει στο τέλος του 20ου αιώνα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε. Γεια σας.